Περισσότερα όμως από τον καθήλυν αρμόδιο, τον Νίκο Βασιλάκου, πρόεδρος. Καλημέρα, Νίκο, πρόεδρος Internet Now. Να πω την ιδιότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλημέρα, καλό πρωινό. Τι γίνεται τώρα? Επίσης, αλλάζουν τα πράγματα και προς το να βοηθήσουν τους πολίτες, τους χρήστες, ώστε να μπορούν να έχουν ενημέρωση ζωντανά μέσω των χαρτών Google, των Google Maps, για το πού υπάρχουν εστίες κορονοϊού. Αυτή η εφαρμογή τέθηκε σε λειτουργία πριν από 4 περίπου μέρες. Έχει 4 διαφορετικές πηγές συλλογής στοιχείων, τα οποία γεμίζουν τους χάρτες Google. Αρκεί εμείς, μπαίνοντας στους χάρτες από το κινητό μας, να ενεργοποιήσουμε, όπως το λέει το Google, το layer, δηλαδή την επιφάνεια του κορονοϊού. Είναι κάποια εφαρμογή που πρέπει να κατεβάσουμε? Δεν χρειάζεται. Οι περισσότεροι έχουμε Google Maps, γιατί αυτό χρησιμοποιούμε στην κίνηση, επειδή μας ενημερώνει ζωντανά για την κίνηση στους δρόμους. Με τον ίδιο τρόπο μας ενημερώνει για το πού βρίσκονται οι εστίες κορονοϊού, και αυτό όσο περνάει ο καιρός θα γίνεται πιο συγκεκριμένο. Δηλαδή θα βλέπουμε σε λίγες μέρες, σε λίγες εβδομάδες στην Αθήνα, ακόμα και τα μέρη στην πόλη που έχουν έξαρση στα κρούσματα, τα αναφερόμενα του κορονοϊού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για να κάνει κάποιος το... Όταν λες τα μέρη, εννοούμε τις περιφέρειες ή και τις πόλεις? Περιοχές. Περιοχές. Θα φτάσει σε επίπεδο περιοχής. Και γειτονιάς. Και γειτονιάς επίπεδο θα φτάσει. Θα γίνει σύνδεση με τον ΕΟΔΗ. Αυτή τη στιγμή γίνονται όλες αυτές οι συζητήσεις, ώστε να μπορεί να υπάρχει έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση. Ναι. Έχουμε ανοιχτή την εφαρμογή για να μπορέσει να τη δει ο κόσμος από τους δέκτες τους αυτή τη στιγμή, και θα δει ότι όπως υπάρχει ο χάρτης της Ελλάδας, 2.900 άτομα στα 100.000 άτομα, αυτό είναι μεσοσταθμικό στην εβδομάδα, αναφέρονται ως διαγνωσμένοι με κορονοϊό. Αυτό, όσο μεγαλώνουμε το χάρτη, πάνω αριστερά, όπως θα δουν οι θεατές, υπάρχει το Μοντενέγκρο. Το Μαυροβούνι αυτή τη στιγμή έχει πολύ μεγάλη έξαρση. Κάποιος ο οποίος οργανώνει ταξίδι μπορεί να δει όλο τον κόσμο και θα δει ότι το Μαυροβούνι, η Ισπανία, η Βραζιλία έχουν πολύ μεγάλη έξαρση στα αναφερόμενα κρούσματα κορονοϊού, αλλά είναι σε πτώση, γιατί δίνει και αυτή την πληροφορία η Google. Σου λέει ότι είναι ψηλά. Δηλαδή και την πορεία σημειώνει. Δίνει στατιστικά την πορεία και ενημερώνει τον κόσμο, ώστε να μπορεί να είναι σίγουρος ότι θα έχει έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι στο κινητό όλων μας. Είναι πλέον δική μας ευθύνη να ενεργοποιήσουμε αυτή την επιφάνεια. Η ενεργοποίηση της επιφάνειας γίνεται πάνω δεξιά στην οθόνη. Υπάρχει μια εικόνα με 3 επίπεδα. Πατάμε πάνω δεξιά τους ρόμβους και αμέσως διαλέγουμε κορονοϊό. Είναι εύκολο. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Διαλέγουμε κορονοϊό. Αυτό γίνεται πάρα πολύ εύκολα και έτσι ενημερωνόμαστε σε ζωντανό χρόνο για το πού είναι τα κρούσματα. Αυτό από πότε έχει ξεκινήσει? 4 μέρες περίπου. Και υπάρχουν στοιχεία ανταπόκρισης? Γίνεται πολύ μεγάλη χρήση, δηλαδή έχει ξεπεράσει από τους χρήστες του Google Maps γύρω στο 50-60%. Έχει ήδη κάνει χρήση αυτών των επιφανειών για να μπορέσει να ενημερώνεται σε ζωντανό χρόνο για τον κορονοϊό. Και να πούμε ότι έρχονται και άλλες εταιρείες ακολουθούν. Δηλαδή η Apple έχει κάνει ενημέρωση στα κινητά και έχει πει ότι θα έχει σε ζωντανό χρόνο ενημέρωση στο κινητό του χρήστη αν έρχεται σε επαφή. Ακούσατε, με εχνηλατημένο κρούσμα. Α, τόσο καλά δηλαδή. Δηλαδή θα πλησιάζουμε τα κινητά μας και θα νιώθουμε δόνηση. Θα κάνει rapid test το κινητό. Δεν ξέρω αν θα φτάσει το rapid test. Μπορεί και να φτάσει. Αλλά μέχρι να φτάσει εκεί τουλάχιστον θα μας προειδοποιεί ότι αυτός με τον οποίο βρίσκεσαι σε εγκύτητα, γιατί τα κινητά... Δηλαδή είμαστε εμείς οι δύο τώρα εδώ, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και το δικό σου το κινητό, το δικό μου το κινητό, εξαρτάται ποιος έχει κατεβάσει την εφαρμογή, ποιος θα έχει τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Χωρίς εφαρμογή. Και θα αρχίσει να μου χτυπάει, θα χτυπάει ο Νίκος. Ναι. Ότι ο Νίκος έχει έρθει σε επαφή με κρούσμα, πρόσεχε. Μάλιστα. Δηλαδή αυτά εξελίσσονται συνέχεια. Τι άλλο θα δούμε δηλαδή? Είναι αναγκαία και η τεχνολογία γίνεται σύμμαχος σε όλες τις εξελίξεις και τα παρακολουθεί όλα. Είναι βέβαια ευθύνη και της πολιτείας να συνεργαστεί με τον Google, με την Apple και όλους τους υπόλοιπους τεχνολογικούς κολοσσούς και εταίρους, ώστε να μπορέσει να δώσει έγκυρα δεδομένα. Γιατί όλοι αυτοί οι κολοσσοί τεχνολογικοί δεν έχουν την πληροφορία που έχει το αρμόδιο Υπουργείο. Πρέπει λοιπόν ο κύριος Χαρδαλιάς να συνομιλήσει μαζί τους, να τους δώσει τα, αυτά τα λέμε big data, τα μεγάλα δεδομένα, να τα εντάξουν στο χάρτη, ώστε να έχουμε live ενημέρωση για το πού είναι τα κρούσματα. Ναι, αυτά τα δεδομένα και αυτά τα στοιχεία προφανώς δεν θα έχουν σχέση, ας πούμε, δεν θα αναφέρονται σε κάτι προσωπικό, σε προσωπικά μου δεδομένα, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν υπάρχουν προσωπικά δεδομένα, όλα είναι ανώνυμα, γιατί να πούμε ότι τα ιατρικά δεδομένα είναι ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Βέβαια. Δεν τα πειράζουμε, δεν τα αγγίζουμε, δεν πρέπει να έχουμε σχέση. Οπότε ανωνυμοποιεί τα δεδομένα ο ΕΟΔΗ, ανωνυμοποιούν
τα δεδομένα τα αρμόδια υπουργεία και τα δίνουν στους παρόχους των τεχνολογικών υποδομών για να ενημερώνουν. Άρα πρέπει να γίνει και κάποια προετοιμασία, προεργασία από τους αρμόδιους φορείς που έχουν στα χέρια τους αυτά τα στοιχεία. Οι οποίοι οι ίδιοι δημόσιοι φορείς. Και θα τροφοδοτούν την Google Maps. Ναι, σκεφτείτε ότι έχουμε μια μεγάλη επανάσταση. Δηλαδή αυτό που τόλμησε και έκανε η κυβέρνηση ήταν ότι συνέδεσε την ενημέρωση με το Viber. Αυτό δεν είχε γίνει ποτέ ξανά στο παρελθόν. Να έχει η ελληνική κυβέρνηση κανάλι Viber καθημερινής ενημέρωσης με κρούσματα και θανάτους και διασωληνωμένους. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που καταργεί τη σύγχρονη ενημέρωση και την κάνει ασύγχρονη, όποτε βολεύει τον άλλον, είναι που διασφαλίζει στον πολίτη τον Έλληνα και στην Ελληνίδα την έγκυρη ενημέρωση για ό,τι μπορεί να συμβαίνει. Mm-hmm. Και αυτό οδηγεί σε προστασία, σε ασφάλεια, σε μεγαλύτερη υγεία. Μακάρι να μην τα χρειαζόμασταν όλα αυτά, Νίκο, μακάρι. Και να έχουν και ημερομηνία λήξης, αλλά βλέπουμε ότι ας πούμε, στο κινητό μας, όπως έχουμε τις προβλέψεις και τα δελτία του καιρού, θα έχουμε και τα δελτία του κορονοϊού. Πραγματικά, αυτό έχει συμβεί ακριβώς. Δυστυχώς. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ μεγάλο ευχαριστώ. Ενδιαφέρον και είναι εύκολη η διαδικασία. Φαντάζομαι ότι θα ανανεώνονται αυτά τα στοιχεία. Βέβαια. Σε καθημερινή βάση, έτσι. Λοιπόν, και η καλύτερη απάντηση στο κάθε πρόβλημα είναι η ενημέρωση, έτσι κι αλλιώς. Έτσι, πραγματικά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκο Βασιλάκο, από το Internet Now. Να είστε καλά.